Έχεις τέλειο χαρακτήρα, αλλά έχεις ένα τεράστιο ελάττωμα. Δεν έχεις γούστο. Είναι είσαι καλά. Στους ανθρώπους και στους διπρόσωπους. Αυτό. Είσαι καλά! Είσαι καλά! Καλά, είμαι τέλεια, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, εσύ στεναχωρημένη. Εγώ είμαι τέλεια. Ηλίθιο είσαι. Αυτό. Θα τη βουτήξω στην πισίνα, ρε! Μα το Θεό, μα το Θεό! Έτσι φεύγουν οι θεές από εδώ μέσα. Του πέ. Η Χριστίνα να βουλώσει το στόμα της γιατί με έχει κουράσει απίστευτα η φωνή της. Η Αναστασία κέρδισε και τέλος. Θα γλύψεις.